Λοιπόν, γεια σε όλους. Είμαι ο Slays και σήμερα θα κάνουμε το βίντεο του giveaway. Από όσο σας είπα στην προηγούμενη φορά, πως στα 50 views θα κάνουμε το μεγάλο το giveaway. Και ας πάμε τώρα στο PC για να δούμε τι περιέχει μέσα, το τι θα δώσω, πώς θα το δώσω και τι πρέπει να κάνετε για να τα πάρετε. Οπότε πάμε. Και θέλω να σας πω ένα μεγάλο ευχαριστώ για το support το τεράστιο που δώσατε. Απλά σας αγαπάω όλους και συνεχίστε. Ας μεγαλώσουμε την παρέα μας γιατί βλέπω έχουμε μέλλον. Bye. Ναι, και για όσους νομίζετε ότι δεν θα δώσω τα giveaways και απλά το κάνω για να παίρνω τα likes, τα views και τα subscribe από εσάς, για τη φήμη π.χ. Απλά αυτοκτόνα. Kill yourself. Δηλαδή, fuck you ρε φίλε, δεν παίζει να το κάνω γι' αυτό. Δεν είμαι τέτοιος τύπος. Αποφάσισα να το πάρω το κανάλι σοβαρά και να κάνω ποιοτικά πράγματα. Και λοιπόν, ας αρχίσουμε. Το πρώτο πράγμα που θα δώσουμε στο giveaway θα είναι μια δεκάρα pay save, την οποία θα μπορείτε να τη βάλετε όπου γουστάρει η καρδιά σας, δηλαδή στο κόλλο σας και παντού. Ναι, δεύτερο πράγμα θα είναι ένα Minecraft Premium account με Cape μέσα και θα μπορείτε να έχετε όλα τα permissions, θα αλλάζετε name, να αλλάζετε password, email, skins και οτιδήποτε. Το τρίτο πράγμα που θα δώσουμε θα είναι ένα League of Legends account 30 level και επίσης θα έχετε όλα τα permissions και σε αυτό και unranked για να μπορείτε να το ανεβάσετε όσο θέλετε, diamond, challenger, bronze θα πάτε, το ξέρω, και αυτό, εντάξει. Για να μπείτε στην κλήρωση πρέπει να κάνετε ένα like στο βίντεο αυτό, ένα comment, ένα subscribe και για να έχετε μεγαλύτερες πιθανότητες να κερδίσετε κάντε share το βίντεο παντού και ας μεγαλώσουμε το army, μαγκές. Boom!